Μάθημα 1. Ιδέες για ταξίδι το Σαββατοκύριακο. Σκεφτόμουν να κάνω ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο κάπου και θα μπορούσα πραγματικά να χρησιμοποιήσω μερικές ιδέες. Τι πιστεύεις? Αυτό ακούγεται σαν ένα φανταστικό σχέδιο. Κλείνεις προς κάποιον συγκεκριμένο προορισμό ή είσαι ανοιχτός σε προτάσεις? Είμαι αρκετά ανοιχτός αυτή τη στιγμή, αλλά θα ήθελα να εξερευνήσω κάπου νέο και συναρπαστικό, ίσως με κάποιο όμορφο τοπίο. Τι θα λέγατε για ένα ταξίδι στα βουνά? Ο καθαρός αέρας και η εκπληκτική θέα θα ήταν ιδανικά για μια χαλαρωτική απόδραση. Αυτό ακούγεται ελκυστικό. Μπορώ να φανταστώ να κάνω πεζοπορία τη μέρα και να χαλαρώνω δίπλα στη φωτιά τη νύχτα. Ακριβώς. Ή θα μπορούσατε να σκεφτείτε έναν παραλιακό προορισμό, όπου θα μπορούσατε να απολαύσετε τον ήλιο και να απολαύσετε κάποιες θαλάσσιες δραστηριότητες. Η παραλία είναι πάντα μια καλή επιλογή, ειδικά αν θέλετε να χαλαρώσετε και απλά να απολαύσετε τον ήχο των κυμάτων. Επιπλέον, μπορείτε να δοκιμάσετε μερικά τοπικά θαλασσινά και να εξερευνήσετε κοντινά αξιοθέατα ενώ βρίσκεστε εκεί. Μου αρέσει η ιδέα να δοκιμάζω νέα φαγητά. Ομικρόν με τόνο, τι και αν διαλέξω, θέλω απλώς να βεβαιωθώ ότι είναι μια αναζωογονητική απόδραση από τη ρουτίνα. Μάθημα 2. Μνήμες τεστ ιστορίας. Θυμάστε εκείνο το τεστ ιστορίας που είχαμε στην τάξη? Το βρήκα εκπληκτικά εύκολο. Ναι, το θυμάμαι καλά. Για κάποιο λόγο, δεν χρειάστηκε να μελετήσω και πολύ. Όλα έκαναν κλικ για μένα. Είναι ενδιαφέρον πως ορισμένα θέματα έχουν απήχηση σε εμάς, σχεδόν σαν το υλικό να περιμένει να ανακληθεί. Οριστικά. Μπορούσα να θυμηθώ κάθε λέξη που είχε πει ο δάσκαλος κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, κάτι που έκανε την απάντηση στις ερωτήσεις παιχνιδάκι. Είναι τόσο ανακούφιση όταν μπορείς να βασιστείς στη μνήμη σου έτσι, έτσι δεν είναι? Αισθάνεται ότι όλη αυτή η προσπάθεια αποδίδει καρπούς. Απολύτως. Ένιωσα σίγουρη μετάβαση στο τεστ, γνωρίζοντας ότι είχα διατηρήσει τόσες πολλές πληροφορίες. Και εκείνες οι στιγμές που σημειώνετε τις απαντήσεις και συνειδητοποιείτε ότι το έχετε σωστά είναι τόσο ικανοποιητικές. Ναι. Είναι υπέροχο να βλέπεις τη σκληρή δουλειά σου να αντικατοπτρίζεται στην απόδοσή σου, ενισχύοντας την αυτοπεποίθησή σου για μελλοντικές δοκιμές. Εξάλλου, αυτές οι εμπειρίες είναι που μας βοηθούν να χτίσουμε μια γερή βάση για τις γνώσεις μας. Μάθημα 3. Συζήτηση για την πόλωση. Έχω σκεφτεί το θέμα της πόλωσης στη χώρα μας και πώς επηρεάζει την κοινωνία μας. Είναι ένα τόσο περίπλοκο ζήτημα, έτσι δεν είναι? Οι διαιρέσεις φαίνονται να γίνονται όλο και βαθύτεροι με κάθε χρόνο. Ναι, και είναι ανησυχητικό να βλέπουμε πόσο συχνά διαφορετικές φατρίες αρνούνται να συμμετάσχουν σε επικοδομητικό διάλογο. Είναι πραγματικά ανησυχητικό. Πιστεύω ότι πρέπει να επικεντρωθούμε σε κοινά σημεία αντί για διαφορές για να προχωρήσουμε. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η έβρεση κοινών αξιών θα μπορούσε να βοηθήσει να γεφυρωθούν τα κενά που έχουν δημιουργηθεί μεταξύ διαφόρων ομάδων. Οπωσδήποτε, και θα πρέπει να ενθαρρύνουμε ανοιχτές συνομιλίες που επιτρέπουν στους ανθρώπους να εκφράζουν τις απόψεις τους χωρίς να φοβούνται την κρίση. Είναι ζωτική σημασίας για τη θεραπεία και την κατανόηση, ειδικά σε ένα τόσο πολλωμένο περιβάλλον. Συμφωνώ. Μόνο ακούγοντας ο ένας τον άλλον, μπορούμε να αρχίσουμε να αντιμετωπίζουμε τις βαθύτερες αιτίες των διαιρέσεών μας. Ναι, και η καλλιέργεια της ενσυναίσθησης είναι το κλειδί για τη δημιουργία μιας πιο ενωμένης κοινωνίας όπου όλοι νιώθουν ότι ακούγονται. Μάθημα 4. Συζήτηση έργου. Ήθελα να συζητήσω το έργο που ολοκληρώσατε πρόσφατα, καθώς το βρήκα αρκετά εντυπωσιακό και διορατικό. Σας ευχαριστώ. Το εκτιμώ πολύ και ανυπομονώ να ακούσω τη σκέψη σας γι' αυτό. Τι σας ξεχώρισε περισσότερο? Το βάθος της έρευνας που κάνατε ήταν αξιοσημείωτο.
Έδειχνε ξεκάθαρα την αφοσίωσή σας και την προσοχή σας στη λεπτομέρεια. Είχα σκοπό να καλύψω όλες τις γωνίες, οπότε χαίρομαι που η προσπάθεια είχε απήχηση σε εσάς. Βρήκατε κάποια συγκεκριμένη ενότητα ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα? Το μέρος της ανάλυσης ήταν συναρπαστικό. Παρήχατε μια τόσο σαφή προοπτική για τις επιπτώσεις των ευρημάτων. Είναι υπέροχο να το ακούς. Ήθελα να διασφαλίσω ότι η ανάλυση δεν ήταν μόνο ενημερωτική, αλλά και προκαλώντα σκέψη. Σίγουρα το πετύχατε. Νομίζω ότι θα μπορούσε να πυροδοτήσει σημαντικές συζητήσεις μεταξύ των συμμαθητών μας και όχι μόνο. Αυτό ακριβώς ήλπιζα, οπότε είμαι ενθουσιασμένος που ξέρω ότι θα μπορούσε να έχει αυτό τον αντίκτυπο. Είναι απόδειξη της σκληρής δουλειάς σας και ανυπομονώ να δω πώς ανταποκρίνονται οι άλλοι σε αυτό. Μάθημα 5. Δυνατότητα διαδικτυακής αγοράς. Έχω συναντήσει μια μοναδική διαδικτυακή αγορά και είμαι περίεργος για τις δυνατότητές της για ανάπτυξη. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι το ιδιαίτερο έχει αυτή η αγορά που τη ξεχωρίζει από άλλες? Επικεντρώνεται στη σύνδεση των ντόπιων τεχνητών με τους καταναλωτές, στην προώθηση των χειροποίητων προϊόντων και στην υποστήριξη των μικρών επιχειρήσεων. Μου αρέσει αυτό το κόνσεπτ. Όχι μόνο ενισχύει τη δημιουργικότητα, αλλά ενθαρρύνει επίσης τους ανθρώπους να ψωνίζουν τοπικά και βιώσιμα. Ακριβώς. Με το αυξανόμενο ενδιαφέρον για τον ηθικό καταναλωτισμό, πιστεύω ότι έχει μια σημαντική ευκαιρία να ευδοκιμήσει. Απολύτως. Οι άνθρωποι αναζητούν ολοένα και περισσότερο τρόπους για να υποστηρίξουν τις κοινότητές τους και να βρουν μοναδικά αντικείμενα. Επιπλέον, η πλατφόρμα φαίνεται φιλική προς το χρήστη, καθιστώντας εύκολη την πλοήγηση τόσο για τους πολιτές όσο και για τους αγοραστές. Αυτό είναι απαραίτητο. Μια απρόσκοπτη εμπειρία θα μπορούσε πραγματικά να βελτιώσει την ικανοποίηση των πελατών και να ενθαρρύνει την επανάληψη της επιχειρηματικής δραστηριότητας. Μπορώ να δω αυτή την αγορά να γίνεται ένας προορισμός για όσους αναζητούν μοναδικά προϊόντα στο είδος τους. Μάθημα 6. Αγορές ΝΑΚ. Λοιπόν, να αγοράσουμε και εμείς μερικά σνακ για την κινηματογραφική μας βραδιά. Θα έκανε την εμπειρία ακόμα καλύτερη. Ναι, ας πάρουμε πατατάκια και μπισκότα. Αυτά είναι τα κλασικά αγαπημένα για μια ζεστή βραδιά. Λατρεύω την ιδέα. Τι είδους μάρκες προτιμάτε? Σκέφτομαι κάτι τραγανό και γευστικό. Είμαι λάτρης των πατατών, ειδικά αυτό με λίγο μπαχαρικό. Προσθέτουν μια ωραία κλωτσιά. Μεγάλη επιλογή. Και για τα μπισκότα προτιμάτε τη σοκολάτα ή κάτι άλλο? Τα μπισκότα σοκολάτας είναι η αδυναμία μου. Δεν υπάρχει τίποτα σαν τα ζεστά μπισκότα φρέσκα έξω από το φούρνο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Συνδυάζονται τέλεια με ένα ποτήρι γάλα ή ακόμα και λίγο παγωτό. Αυτό ακούγεται παραδεισένιο. Θα είναι η τέλεια απόλαυση ενώ παρακολουθούμε την ταινία μας. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να αρπάξουμε ομικρόν με τόνο τι χρειαζόμαστε, ώστε να μπορούμε να επιδοθούμε χωρίς ενοχές. Μάθημα 7. Θρύλοι των Βίκινγκ. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ για τους Vikings και πως ενστάλλαξαν φόβο και γοητεία σε όλη την Ευρώπη? Απολύτως. Οι Vikings ήταν μια αξιόλογη ομάδα από το βόρειο τμήμα της Ευρώπης, γνωστά για τις απίστευτες ναυτικές τους ικανότητες. Πράγματι, τα μακρόπλοια τους επέτρεπαν να ταξιδεύουν τεράστιες αποστάσεις, κάνοντας επιδρομές και εμπορικές συναλλαγές σε πολλές περιοχές. Είναι συναρπαστικό το πώς κατάφεραν να πλοηγηθούν σε τόσο ύπουλα νερά με τόση ακρίβεια και τεχνογνωσία. Ναι, και η φήμη τους ως σκληροί πολεμιστές σίγουρα συνέβαλε στους μύθους και τους θρύλους που τους περιβάλλουν σήμερα. Δεν ήταν μόνο πολεμιστές, όμως. Ήταν επίσης ικανοί τεχνίτες και έμποροι, κάτι που συχνά επισκιάζεται από την πιο βίαιη ιστορία τους.
Αυτό είναι αλήθεια. Η ικανότητά τους να προσαρμόζονται και να ευδοκιμούν σε διαφορετικά περιβάλλοντα λέει πολλά για την εφευρετικότητά τους. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε πως η κληρονομιά τους συνεχίζει να επηρεάζει τη λαϊκή κουλτούρα και την κατανόησή μας για την ιστορία. Οριστικά. Οι ιστορίες των περιπετειών και των κατακτήσεων τους εξακολουθούν να εχμαλωτίζουν τη φαντασία μας, καθιστώντας τους διαχρονικές φιγούρες στην ιστορία. Μάθημα 8. Διαγωνισμοί αλόγων. Έχετε ακούσει για τους συναρπαστικούς διαγωνισμούς που περιλαμβάνουν γρήγορα άλογα και αγώνες οργώματος? Ναι, αυτοί οι διαγωνισμοί είναι συναρπαστικοί. Δοκιμάζουν πραγματικά τη δύναμη και τη σταθερότητα των αλόγων, επιδεικνύοντας τις απίστευτες ικανότητές τους. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις πως αυτά τα άλογα μπορούν να ελίσσονται σε δύσκολες συνθήκες με τόση χάρη και δύναμη. Μου αρέσει το πως αυτά τα γεγονότα αναδεικνύουν τον δεσμό μεταξύ των αλόγων και των εκπαιδευτών τους. Είναι μια αληθινή απόδειξη της σκληρής δουλειάς και της αφοσίωσής τους. Οριστικά. Δεν είναι μόνο ο ανταγωνισμός. Αφορά επίσης την ομαδική εργασία που περιλαμβάνει η προετοιμασία των αλόγων για τέτοιες προκλήσεις. Και η ατμόσφαιρα κατά τη διάρκεια αυτών των εκδηλώσεων είναι ηλεκτρική. Ο ενθουσιασμός από το κοινό προσθέτει στη συγκίνηση του διαγωνισμού. Ναι, μπορείτε πραγματικά να νιώσετε την ενέργεια στον αέρα καθώς όλοι ζητοκραυγάζουν για τους αγαπημένους τους ανταγωνιστές. Είναι μια όμορφη γιορτή των ιππικών δεξιοτήτων και της παράδοσης που φέρνει κοντά την κοινότητα. Συμφωνώ. Παρακολούθηση αυτών των διαγωνισμών μπορεί να εμπνεύσει μια βαθιά εκτίμηση για την ιστορία και τον πολιτισμό της εκπαίδευσης αλόγων. Μάθημα 9. Πρόταση χρονοδιαγράμματος πληρωμών. Ήθελα να μιλήσω για το χρονοδιάγραμμα πληρωμών για το έργο που συζητήσαμε. Νομίζω ότι πρέπει να προτείνουμε το χωρισμό του σε 3 ίσες δόσεις. Αυτό ακούγεται σαν μια δίκαιη προσέγγιση. Θα βοηθούσε στην αποτελεσματική διαχείριση των ταμειακών ροών και για τα δύο εμπλεκόμενα μέρη. Ακριβώς. Με αυτόν τον τρόπο, η αρχική πληρωμή μπορεί να καλύψει προκαταβολικά κόστη, ενώ οι επόμενες πληρωμές μπορούν να συνδεθούν με ορόσημα. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Διασφαλίζει ότι και οι δύο πλευρές παραμένουν προσιλωμένες στην πρόοδο και το χρονοδιάγραμμα του έργου. Επιπλέον, οικοδομεί εμπιστοσύνη, καθώς ο πελάτης μπορεί να δει την εργασία να ολοκληρώνεται πριν κάνει την πλήρη πληρωμή. Απολύτως. Είναι μια κατάσταση win-win που μπορεί να ενισχύσει μια ισχυρότερη εργασιακή σχέση. Πιστεύω ότι αυτή η δομή θα μπορούσε επίσης να διευκολύνει τους πελάτες να κάνουν τον ανάλογο προϋπολογισμό, μειώνοντας κάθε οικονομική πίεση. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Οι σαφείς όροι πληρωμής μπορούν να οδηγήσουν σε μεγαλύτερη ικανοποίηση και λιγότερες παρεξηγήσεις. Ας ολοκληρώσουμε αυτή την πρόταση και ας την παρουσιάσουμε στον πελάτη. Είμαι βέβαιος ότι θα εκτιμήσουν την ευελιξία. Μάθημα 10. Αγκαλιάζοντας τη σκέψη. Είναι σημαντικό να παραμείνετε διανοούμενοι και φιλοσοφημένοι, ειδικά όταν συζητάτε ευαίσθητα θέματα. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν πρέπει ποτέ να αφήσουμε τους ζηλωτές να μετατρέψουν τη λέξη μουσουλμάνος σε κάτι τρομακτικό, καθώς αυτό μόνο υποθάλπει την παρεξήγηση. Ακριβώς. Η εκπαίδευση και το ανοιχτό μυαλό είναι ζωτικής σημασίας για την κατάργηση των μύθων και την προώθηση του ειρηνικού διαλόγου. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι κάθε πολιτισμός έχει την πολυπλοκότητά του και πρέπει να προσεγγίζεται με σεβασμό και περιέργεια. Ναι, και μπορούμε να μάθουμε τόσα πολλά ο ένας από τον άλλον, αν επιλέξουμε να εμπλακούμε προσεκτικά αντί να αντιδράσουμε παρορμητικά. Πρόκειται για το χτίσιμο γεφυρών αντί για τείχους, ενθαρρύνοντας την κατανόηση και όχι τον φόβο. Απολύτως. Ενθαρρύνοντας συζητήσεις που είναι λεπτές και με σεβασμό, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια πιο αρμονική κοινωνία. Είναι μια συλλογική ευθύνη που όλοι μοιραζόμαστε και κάθε μικρό βήμα προς την κατανόηση των θεμάτων.
Πράγματι. Ας δεσμευτούμε να είμαστε πρεσβευτές ειρήνης και γνώσης στις συνομιλίες μας. Μάθημα 11. Βασικά στοιχεία συσκευασίας. Όταν προετοιμάζομαι για ένα ταξίδι, τονίζω πάντα τη σημασία των κατάλληλων υποδημάτων. Αυτό είναι ένα τόσο βασικό σημείο. Τα άνετα παπούτσια μπορούν να κάνουν τη διαφορά, ειδικά αν σκοπεύετε να περπατήσετε πολύ. Απολύτως. Και εκτός από τα παπούτσια, νομίζω ότι το να φέρετε μόνο ένα ελαφρύ σακίδιο είναι ο καλύτερος τρόπος για να παραμείνετε οργανωμένοι και κινητοί. Ναι, κρατά τα πράγματα απλά και σας επιτρέπει να απολαύσετε τις περιπέτειές σας χωρίς να βαριέστε. Επιπλέον, το Packing Light σας ενθαρρύνει να δώσετε προτεραιότητα σε αυτό που πραγματικά χρειάζεστε σε σχέση με αυτό που νομίζετε ότι θέλετε. Ακριβώς. Έχει να κάνει με την απόλαυση της εμπειρίας χωρίς το βάρος των υπερβολικών αποσκευών. Και ένα ελαφρύ σακίδιο διευκολύνει την πλοήγηση σε μέρη με πολύ κόσμο ή ανώμαλα εδάφη. Οριστικά. Το μόνο που έχει να κάνει είναι να είσαι πρακτικός, ενώ παράλληλα αξιοποιείς το έπακρο το ταξίδι σου. Ας φροντίσουμε να υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλο αυτά τα απαραίτητα πριν από την επόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 12. Κοινή χρήση αγαπημένων. Είναι πάντα ευχάριστο να μοιράζεσαι τοπικά αγαπημένα με άλλους, δεν νομίζεις? Απολύτως. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να μοιούμε τους ανθρώπους στις μοναδικές γεύσεις και εμπειρίες της πόλης μας. Ναι, είτε πρόκειται για φαγητό, μουσική ή παραδόσεις, η κοινή χρήση αυτών των πτυχών βοηθά στη δημιουργία μόνιμων συνδέσεων. Μου αρέσει το πώς μας επιτρέπει να αναδείξουμε τον πολιτισμό και την ιστορία που διαμορφώνουν την κοινότητά μας. Ακριβώς. Όταν μοιραζόμαστε τα αγαπημένα μας, προσκαλούμε άλλους να εκτιμήσουν τον πλούτο του υπόβαθρου μας. Είναι ένας τρόπος για να καλλιεργηθεί η κατανόηση και η εκτίμηση, καταρρίπτοντας τα εμπόδια μεταξύ διαφορετικών πολιτισμών. Και είναι συχνά αυτές οι κοινές εμπειρίες που δημιουργούν τις καλύτερες αναμνήσεις, φέρνοντας τους ανθρώπους πιο κοντά. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να γιορτάσετε τη διαφορετικότητα και να βρείτε κοινό έδαφος. Ας κάνουμε το σημείο να φιλοξενούμε συγκεντρώσεις όπου μπορούμε να μοιραστούμε τα αγαπημένα μας τοπικά με φίλους. Μάθημα 13. Ιδέες για ταξίδι το Σαββατοκύριακο. Ναι, ακούγεται υπέροχη ιδέα. Πού σκεφτόσασταν να πάτε για το ταξίδι μας το Σαββατοκύριακο? Σκεφτόμουν να κατευθυνθώ προθυνακτή. Η παραλία είναι πάντα αναζωογονητική και διασκεδαστική. Αυτό ακούγεται τέλειο. Λατρεύω την ιδέα να απολαμβάνω λίγο ήλιο και να απολαμβάνω το αεράκι του ωκεανού. Ακριβώς. Επιπλέον, υπάρχουν τόσες πολλές δραστηριότητες που θα μπορούσαμε να κάνουμε, όπως το κολύμπι ή η δοκιμή θαλάσσιων σπορ. Και ας μην ξεχνάμε τα φρέσκα θαλασσινά. Μπορώ ήδη να γευτώ τα νόστιμα πιάτα που μπορούσαμε να απολαύσουμε. Ναι, η δοκιμή της τοπικής κουζίνας είναι σίγουρα το αποκορύφωμα κάθε ταξιδιού για μένα. Συμφωνώ απόλυτα. Προσθέτει τόσο πολύ γεύση στην εμπειρία και την κάνει πιο αξέχαστη. Να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε το δρομολόγιό μας, θέλω να βεβαιωθώ ότι δεν θα χάσουμε τίποτα συναρπαστικό. Ναι, ας το κάνουμε. Ανυπομονώ για μια καταπληκτική περιπέτεια μαζί. Μάθημα 14. Κάνοντας ένα διάλειμμα. Γεια σου, έχεις σκεφτεί ποτέ να κάνεις ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο? Θα μπορούσε να είναι ένας πολύ καλός τρόπος επαναφόρτισης. Ναι, θα μπορούσα πραγματικά να χρησιμοποιήσω ένα διάλειμμα. Η καθημερινότητα με έχει εξαντλήσει τον τελευταίο καιρό. Καταλαβαίνω απόλυτα. Μερικές φορές μια αλλαγή σκηνικού είναι το μόνο που χρειάζεστε για να ανανεώσετε το μυαλό σας. Ακριβώς. Πού πιστεύετε ότι πρέπει να πάμε? Είμαι ανοιχτό σε προτάσεις.
Ίσως θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε τα βουνά. Ο καθαρός αέρας και η φύση θα ήταν τόσο αναζωογονητικά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να περιτριγυρίζομαι από τη φύση και να απολαμβάνω τη γραφική θέα. Επιπλέον, τα μονοπάτια πεζοπορίας και οι υπαίθριες δραστηριότητες θα μπορούσαν πραγματικά να μας βοηθήσουν να χαλαρώσουμε και να επανασυνδεθούμε με τον εαυτό μας. Ναι. Και θα μπορούσαμε επίσης να φέρουμε μερικά σνακ για ένα πικνίκ, κάνοντας το ακόμα πιο ευχάριστο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε την απόδρασή μας το Σαββατοκύριακο σύντομα. Μάθημα 15. Επίτευξη στόχων. Έχετε σκεφτεί κάποια συγκεκριμένα βήματα για να πετύχετε τους στόχους σας για φέτος? Απολύτως. Σκοπεύω να ακολουθήσω ένα έργο με το οποίο έχω πάθος εδώ και πολύ καιρό. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι είδους έργο σκέφτεστε? Θέλω να δημιουργήσω μια κοινοτική καλλιτεχνική πρωτοβουλία που φέρνει τους ανθρώπους κοντά μέσω της δημιουργικότητας. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Η τέχνη μπορεί πραγματικά να ενώσει τους ανθρώπους και να καλλιεργήσει την αίσθηση του ανήκειν. Ναι, και πιστεύω ότι μπορεί επίσης να ενθαρρύνει την αυτοέκφραση και τη συνεργασία μεταξύ των μελών της κοινότητας. Χαίρομαι που σε βλέπω τόσο παρακινημένο. Έχετε σχεδιάσει πώς θα ξεκινήσετε? Έχω ένα πρόχειρο σχέδιο στο μυαλό μου, αλλά είμαι ανοιχτός σε προτάσεις και συμβουλές από άλλους για να το κάνω ακόμα καλύτερο. Αυτό είναι το πνεύμα. Η συνεργασία με άλλους μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις και να εμπλουτίσει το έργο. Μάθημα 16. Η Μόνα Λίζα. Αυτός είναι ίσως ο πιο γνωστός πίνακας στον κόσμο, η Μόνα Λίζα, και έχει γοητεύσει το κοινό εδώ και αιώνες. Απολύτως. Ο τρόπος που δείχνει το κεφάλι και τους ώμους μιας γυναίκας, με αυτό το ενιγματικό χαμόγελο, είναι απλά μαγευτικό. Ναι, είναι συναρπαστικό πως ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι κατάφερε να εχμαλωτίσει τόσο συναίσθημα και βάθος στην έκφρασή της. Η χρήση του σφαματόου δίνει στον πίνακα τις απαλές μεταβάσεις του και προσθέτει στη μυστηριώδη γοητεία του. Είναι εκπληκτικό πόσες ερμηνείες έχουν βρει οι άνθρωποι όλα αυτά τα χρόνια σχετικά με την ταυτότητα και την έκφρασή της. Οριστικά. Κάθε θεατής φαίνεται να αφαιρεί κάτι διαφορετικό, καθιστώντας το ένα διαχρονικό αριστούργημα. Και η ιστορία πίσω από τον πίνακα, συμπεριλαμβανομένης της κλοπής και της ανάκτησής του, απλώς προσθέτει στην ιδρύγκα του. Ναι, είναι μια αληθινή απόδειξη της διαρκούς δύναμης της τέχνης να εμπνέει και να προκαλεί σκέψη. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ το Λούβρο μια μέρα για να το δω από κοντά και να ζήσω από πρώτο χέρι τον αντίκτυπό του. Μάθημα 17. Επιλογές ΝΑΚ. Να αγοράσουμε και σνακ. Νομίζω ότι θα έκανε τη συγκέντρωση μας ακόμα πιο ευχάριστη. Ναι, ας πάρουμε πατατάκια και μπισκότα. Αυτά είναι πάντα επιτυχία σε κάθε εκδήλωση. Συμφωνώ. Τι είδους μάρκες πιστεύετε ότι πρέπει να επιλέξουμε, κάτι κλασικό ή λίγο πιο περιπετειώδες? Λατρεύω τα κλασικά πατατάκια, ειδικά αν έχουν αλμυρή γεύση. Είναι πάντα ικανοποιητικά. Αυτό ακούγεται τέλειο. Και για τα μπισκότα, έχετε στο μυαλό σας κάποιο αγαπημένο είδος? Τα μπισκότα σοκολάτας είναι τα αγαπημένα μου όλων των εποχών. Είναι μια κλασική απόλαυση που αρέσει σε όλους. Απολύτως. Απλώς φέρνουν πίσω τόσες όμορφες αναμνήσεις από την παιδική ηλικία. Δικαίωμα, και ταιριάζουν τόσο καλά με ένα κρύο ποτήρι γάλα ή ακόμα και με μια μπάλα παγωτό. Ας φροντίσουμε να αρπάξουμε μια ποικιλία για να καλύψουμε τα γούστα όλων. Θα είναι μια διασκεδαστική έκπληξη. Μάθημα 18. Επιλογές πρωινού. Έχετε πρωινό μετά ή συνήθως το παραλείπετε?
Ναι, συνήθως τρώω δημητριακά και καφέ, καθώς είναι ένας γρήγορος και εύκολος τρόπος για να ξεκινήσω τη μέρα μου. Ακούγεται σαν μια σταθερή επιλογή. Μου αρέσει το πως τα δημητριακά μπορούν να είναι τόσο ευέλικτα με διαφορετικές επικαλύψεις. Ακριβώς. Μερικές φορές προσθέτω φρούτα ή ξηρούς καρπούς για να το κάνω πιο θρεπτικό και χορταστικό. Και ο συνδυασμός του με τον καφέ είναι τέλειος για εκείνη την πρωινή ενίσχυση της ενέργειας, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Με βοηθά να ξυπνάω και να νιώθω έτοιμος να αντιμετωπίσω τη μέρα μου μπροστά. Νομίζω ότι το πρωινό είναι ένα τόσο σημαντικό γεύμα. Δίνει πραγματικά τον τόνο για όλα όσα ακολουθούν. Ναι, είναι εκπληκτικό πόσο ένα καλό πρωινό μπορεί να επηρεάσει τη διάθεση και την παραγωγικότητά σας. Ας φροντίσουμε να δίνουμε προτεραιότητα στο πρωινό τα πολύ άσχολα πρωινά. Αξίζει το χρόνο που επενδύσατε. Μάθημα 19. Ζωηρός και ανθεκτικός. Ξέρετε, είναι συναρπαστικό το πως ορισμένα ζώα περιγράφονται ως ζωηρά σαν κουνέλια και πιο ανθεκτικά από ένα μουλάρι. Απολύτως. Αυτές οι περιγραφές υπογραμμίζουν τις αξιοσημείωτες ιδιότητες που διαθέτουν ορισμένα πλάσματα, καθιστώντας τα πραγματικά μοναδικά στο ζωικό βασίλειο. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε πως αυτά τα χαρακτηριστικά δεν είναι μόνο σωματικά, αλλά αντικατοπτρίζουν επίσης τη συμπεριφορά και την προσαρμοστικότητά τους. Ναι, και συχνά με εκπλήσει πως η φύση εξοπλίζει αυτά τα ζώα για να επιβιώσουν και να ευδοκιμήσουν στο περιβάλλον τους. Για παράδειγμα, η αντοχή ενός μουλαριού είναι θρυλική. Μπορούν να μεταφέρουν βαριά φορτία σε μεγάλες αποστάσεις χωρίς να κουράζονται εύκολα. Ακριβώς. Είναι ο συνδυασμός της δύναμης και της ανθεκτικότητάς τους που τους κάνει τόσο αξιόπιστους συντρόφους για εργασία και ταξίδια. Και ας μην ξεχνάμε την ευκινησία του τζάκραμπατ. Μπορούν να εκτοξευθούν μακριά από τα αρπακτικά με απίστευτη ταχύτητα. Δικαίωμα. Είναι ένα τέλειο παράδειγμα του πως η εξέλιξη έχει διαμορφώσει τις ικανότητές τους για να εξασφαλίσει την επιβίωσή τους. Μου εμπνέει το πως αυτά τα ζώα δείχνουν τη σημασία τόσο της δύναμης όσο και της ευκινησίας στη φύση. Μάθημα 20. Έβρεση έμπνευσης. Βρίσκω έμπνευση στη φύση, τα βιβλία, ακόμα και τα καθημερινά αντικείμενα. Υπάρχει ομορφιά παντού γύρω μας, αν αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να το παρατηρήσουμε. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Η φύση έχει τον τρόπο να πυροδοτεί τη δημιουργικότητα και να μας υπενθυμίζει τις απλές χαρές στη ζωή. Ακριβώς. Μια βόλτα στο πάρκο μπορεί να οδηγήσει σε νέες ιδέες, ειδικά όταν παρατηρείς τα χρώματα, τους ήχους και τις κινήσεις γύρω σου. Συμφωνώ απόλυτα. Μερικές φορές ακόμη και ένα μόνο φύλλο ή ένα λουλούδι μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα θαυμασμού και δημιουργικότητας. Και τα βιβλία, επίσης, έχουν αυτή την απίστευτη δύναμη να μας μεταφέρουν σε διαφορετικούς κόσμους και να πυροδοτούν τη φαντασία μας. Ναι, μπορούν να μας μοιήσουν σε νέες έννοιες και προοπτικές που μπορεί να μην συναντήσουμε στην καθημερινή μας ζωή. Μου αρέσει το πως τα καθημερινά αντικείμενα μπορούν επίσης να πουν ιστορίες. Ένα φθαρμένο ζευγάρι παπούτσια μπορεί να μας θυμίζει περιπέτειες και ταξίδια που έχουμε κάνει. Είναι τόσο όμορφη σκέψη. Κάθε αντικείμενο έχει μια ιστορία που μπορεί να μας εμπνεύσει με απροσδόκητους τρόπους. Πράγματι, απλώς δείχνει ότι η έμπνευση είναι παντού και περιμένει να την αναγνωρίσουμε. Μάθημα 21. Οδική περιπέτεια. Απέχει περίπου 2 ώρες με το αυτοκίνητο από εδώ, και νομίζω ότι πρέπει να νοικιάσουμε ένα αυτοκίνητο και να κάνουμε ένα οδικό ταξίδι από αυτό. Ακούγεται απίστευτη ιδέα. Μια μικρή περιπέτεια είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε για να σπάσουμε τη ρουτίνα. Ακριβώς. Η ίδια η οδήγηση μπορεί να είναι μέρος της διασκέδασης, ειδικά να ακολουθήσουμε μερικές γραφικές διαδρομές στη διαδρομή. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Η εξερεύνηση νέων τοπίων μπορεί να κάνει το ταξίδι εξίσου απολαυστικό με τον προορισμό.
Και μπορούμε να κάνουμε μερικές στάσεις για να δούμε ενδιαφέροντα αξιοθέατα ή να πάρουμε σνακ στη διαδρομή. Ναι. Είναι πάντα διασκεδαστικό να ανακαλύπτεις κρυμμένους πολύτιμους λίθους κατά τη διάρκεια ενός οδικού ταξιδιού και να δημιουργείς αυθόρμητες αναμνήσεις. Επιπλέον, έχοντας την ελευθερία ενός αυτοκινήτου σημαίνει ότι μπορούμε να πάμε όπου θέλουμε χωρίς να μας περιορίζουν τα χρονοδιαγράμματα. Αυτή είναι η ομορφιά ενός οδικού ταξιδιού. Μας επιτρέπει να αγκαλιάσουμε το απροσδόκητο και να απολαύσουμε το ταξίδι μαζί. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε τη διαδρομή μας και να κάνουμε μια λίστα με τα μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε. Μάθημα 22. Εξερευνώντας την πόλη. Νομίζω ότι μια εβδομάδα θα πρέπει να είναι αρκετή για να εξερευνήσετε την πόλη και τα περίχωρά της σε βάθος. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μια εβδομάδα μας δίνει αρκετό χρόνο για να απολαύσουμε την τοπική κουλτούρα και να δούμε όλα τα βασικά αξιοθέατα. Ακριβώς. Μπορούμε να επισκεφτούμε μουσεία, να δοκιμάσουμε τοπική κουζίνα και πραγματικά να πάρουμε μια αίσθηση για το τι κάνει το μέρος μοναδικό. Μου αρέσει η ιδέα να βυθιζόμαστε στον πολιτισμό. Είναι ο καλύτερος τρόπος να εκτιμήσεις ένα νέο προορισμό. Επιπλέον, μπορούμε να πάρουμε το χρόνο μας και να μην βιαζόμαστε με τις εμπειρίες, επιτρέποντας αυθόρμητες περιπέτειες. Ναι. Μερικές φορές οι καλύτερες στιγμές προέρχονται από προγραμμάτιστες δραστηριότητες και συναντήσεις με ντόπιους. Και μπορούμε να αφιερώσουμε λίγο χρόνο για χαλάρωση, ίσως σε ένα πάρκο ή σε ένα ζεστό καφέ. Αυτό είναι απαραίτητο. Η εξισορρόπηση της εξερεύνησης με το χρόνο διακοπής λειτουργίας θα μας βοηθήσει να επαναφορτιστούμε και να απολαύσουμε ακόμα περισσότερο το ταξίδι μας. Ας ξεκινήσουμε να σχεδιάζουμε το δρομολόγιό μας με σημεία που πρέπει να δείτε και λίγο ευέλικτο χρόνο για εξερεύνηση. Μάθημα 23. Βιολογικές προτιμήσεις. Μόλις εντόπισα ένα πράσινο αυτοκόλλητο σε αυτό το προϊόν. Είναι τέλειο. Προτιμώ τα βιολογικά όποτε είναι δυνατόν για λόγους υγείας. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Τα βιολογικά τρόφιμα είναι συχνά πιο φρέσκα και απαλλαγμένα από επιβλαβείς χημικές ουσίες. Ακριβώς. Νιώθω πολύ καλύτερα γνωρίζοντας ότι αυτό που καταναλώνω καλλιεργείται χωρίς συνθετικά φυτοφάρμακα. Και δεν αφορά μόνο την υγεία. Η υποστήριξη της βιολογικής γεωργίας βοηθά επίσης το περιβάλλον. Απολύτως. Η επιλογή βιολογικών μπορεί να συμβάλλει σε βιώσιμες πρακτικές και να προωθήσει τη βιοποικιλότητα. Τι γίνεται όμως με το κρέας? Μπορεί να είναι δύσκολο να βρείτε βιολογικές επιλογές υψηλής ποιότητας. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά υπάρχουν ορισμένες αξιόπιστες φάρμες που δίνουν προτεραιότητα στην ηθική μεταχείριση και τις βιολογικές πρακτικές. Ναι, και αξίζει τον κόπο να αναζητήσουμε αυτές τις πηγές για χάρη της υγείας μας και του πλανήτη. Συμφωνώ. Ας προσπαθήσουμε να ερευνήσουμε και να βρούμε τοπικούς αγρότες που προσφέρουν βιολογικό κρέας και άλλα προϊόντα. Μάθημα 24. Επιχειρηματικές δεξιότητες. Ο χειρισμός δύσκολων καταστάσεων μπορεί να είναι δύσκολος, αλλά είναι μια κρίσιμη δεξιότητα στην επιχείρηση. Συμφωνώ απόλυτα. Η εκμάθηση της πλοήγησης σε δύσκολες συνομιλίες είναι απαραίτητη για τη δημιουργία ισχυρών σχέσεων. Ακριβώς. Όλα έχουν να κάνουν με τη μετατροπή μιας αρνητικής κατάστασης σε θετικό αποτέλεσμα, κάτι που απαιτεί δεξιότητα και ενσυναίσθηση. Ναι, και είναι σημαντικό να προσεγγίζετε αυτές τις καταστάσεις με ήρεμη συμπεριφορά και ανοιχτό μυαλό. Οριστικά. Ακούγοντας ενεργά, μπορούμε συχνά να βρούμε λύσεις που ικανοποιούν όλους τους εμπλεκόμενους. Αυτή είναι μια πολύτιμη προσέγγιση. Προωθεί ένα περιβάλλον συνεργασίας και ενθαρρύνει την εμπιστοσύνη. Και όταν χειριζόμαστε καλά τις προκλήσεις, μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τις σχέσεις μας με συναδέλφους και πελάτες. Απολύτως. Δείχνει ότι είμαστε ικανοί να διαχειριστούμε τις αντιξοότητες και μπορούμε να βασιστούμε σε αυτούς σε δύσκολες στιγμές.
Ας θέσουμε ως στόχο να αναπτύξουμε περαιτέρω αυτές τις δεξιότητες και να μοιραστούμε στρατηγικές μεταξύ τους. Μάθημα 25. Δαπάνες ΝΑΚ. Γνωρίζατε ότι οι άνθρωποι ξοδεύουν δισεκατομμύρια κάθε χρόνο σε σνακ, και τα μισά από αυτά ξοδεύονται σε πατατάκια. Αυτό είναι εκπληκτικό. Δείχνει πραγματικά πόσο δημοφιλή είναι τα πατατάκια ως σνακ για τόσους πολλούς ανθρώπους. Απολύτως. Η ευκολία και η ποικιλία τους κάνουν δύσκολο να τους αντισταθείς, δεν νομίζεις? Ναι, και οι διαθέσιμες γεύσεις είναι ατελείωτες, καλύπτοντας κάθε είδους γευστικές προτιμήσεις. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε πως τα πατατάκια έχουν γίνει βασικό στοιχείο στη διατροφή μας, ειδικά κατά τη διάρκεια κοινωνικών συναναστροφών. Οριστικά. Αποτελούν συχνά το σνακ της επιλογής για πάρτι, βραδιές ταινιών και οδικές εκδρομές. Και όμως, ενώ είναι νόστιμα, είναι απαραίτητο να τα ισορροπήσετε με πιο υγιεινές επιλογές. Συμφωνώ. Η μετριοπάθεια είναι το κλειδί. Μπορούμε να απολαύσουμε πατατάκια, ενώ επίσης ενσωματώνουμε φρούτα και λαχανικά στο σνακ μας. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να εξερευνήσουμε πιο υγιεινές εναλλακτικές σνακ, ενώ θα απολαμβάνουμε τα αγαπημένα μας. Μάθημα 26. Παραμονή ενεργός. Γεια σου, έκανες γυμναστική τελευταία? Προσπαθώ να παραμείνω ενεργός. Ναι, έχω. Πήγαινα για τρέξιμο το πρωί και έκανα γιόγκα τα βράδια. Αυτό είναι φοβερό. Το τρέξιμο είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ενισχύσετε την καρδιαγγειακή σας υγεία και να καθαρίσετε το μυαλό σας. Απολύτως. Και η γιόγκα με βοηθά με την ευελιξία και τη χαλάρωση, που είναι μια ωραία ισορροπία. Μου αρέσει το πως και οι δύο δραστηριότητες αλληλοσυμπληρώνονται, παρέχοντας τόσο σωματικά όσο και ψυχικά ωφέλη. Ναι. Είναι σημαντικό να βρίσκουμε προπονήσεις που όχι μόνο μας προκαλούν, αλλά και μας δίνουν κίνητρο. Στα σίγουρα. Προσπάθησα να το συνδυάσω με προπόνηση δύναμης και ποδηλασία επίσης. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Το να διατηρούμε διαφορετικά πράγματα μπορεί να αποτρέψει την πλήξη και να μας βοηθήσει να παραμείνουμε αφοσιωμένοι. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να διατηρήσουμε μαζί αυτόν τον ενεργό τρόπο ζωής. Μπορεί να το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο. Μάθημα 27. Έβρεση ξενοδοχείου. Καταφέρατε να βρείτε ξενοδοχείο με Wi-Fi για το ταξίδι μας? Είναι απαραίτητο για να παραμείνετε συνδεδεμένοι. Ναι, το έκανα. Βρήκα ένα υπέροχο μέρος που όχι μόνο έχει αξιόπιστο Wi-Fi αλλά προσφέρει και ωραίες ανέσεις. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι σημαντικό να έχετε έναν άνετο χώρο για να χαλαρώσετε μετά από μια μέρα εξερεύνησης. Απολύτως. Επιπλέον, το να μπορούμε να ελέγχουμε μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή να σχεδιάζουμε την επόμενη μέρα μας κάνει τα πάντα πιο ομαλά. Συμφωνώ. Είναι υπέροχο όταν τα ξενοδοχεία καλύπτουν τις ανάγκες των ταξιδιωτών, ειδικά με τη τεχνολογία να είναι τόσο αναπόσπαστη στη ζωή μας. Ναι, και μου αρέσει που αυτό το ξενοδοχείο βρίσκεται επίσης κοντά σε πολλά αξιοθέατα που θέλουμε να επισκεφτούμε. Τέλειος. Αυτό θα μας διευκολύνει να εξερευνήσουμε χωρίς να χάνουμε χρόνο σε μεγάλες μετακινήσεις. Ακριβώς. Νομίζω ότι θα περάσουμε υπέροχα εκεί, ειδικά με όλες τις ανέσεις. Ας ολοκληρώσουμε την κράτηση σύντομα για να εξασφαλίσουμε τη διαμονή μας. Μάθημα 28. Χώροι χαλάρωσης. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι τόσο χαλαρωτικό να έχεις έναν ειδικό χώρο για διάβασμα. Ναι. Δεν υπάρχει τίποτα σαν να κουλουριάζεσαι σε μια ζεστή γωνιά με ένα καλό βιβλίο. Ακριβώς. Σας επιτρέπει να ξεφύγετε σε διαφορετικούς κόσμους και ιστορίες χωρίς περισπασμούς. Και το να έχετε ένα ήσυχο περιβάλλον ενισχύει την εμπειρία,
καθιστώντας την ακόμα πιο ευχάριστη. Λατρεύω πως ένας αφιερωμένος χώρος ανάγνωσης μπορεί να μας εμπνεύσει να παίρνουμε βιβλία πιο συχνά. Απολύτως. Κάνει την ανάγνωση να νιώθει σαν μια ειδική τελετουργία και όχι απλώς μια άλλη εργασία. Επιπλέον, είναι ένας τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα, δεν νομίζετε? Οριστικά. Το διάβασμα μπορεί να μας μεταφέρει και να προσφέρει ένα υπέροχο διανοητικό διάλειμμα. Ας φροντίσουμε να δημιουργήσουμε αυτούς τους χώρους στα σπίτια μας, ενθαρρύνοντάς μας να βουτάμε τακτικά στα βιβλία. Μάθημα 29. Ολυμπιακά όνειρα. Γνωρίζατε ότι κάποιος πήγε στο Πανεπιστήμιο του Όρεγκον και κέρδισε χρυσό μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες σε πολύ νεαρή ηλικία 21 ετών. Αυτό είναι απίστευτο. Η απόκτηση μιας τέτοιας τιμής σε τόσο νεαρή ηλικία πρέπει να ήταν μια συναρπαστική εμπειρία για εκείνον. Απολύτως. Είναι εντυπωσιακό να σκέφτεσαι την αφοσίωση και τη σκληρή δουλειά που χρειάζεται για να φτάσεις σε ένα τόσο υψηλό επίπεδο ανταγωνισμού. Ναι, το να κερδίσεις ένα χρυσό μετάλλιο δεν είναι μόνο ταλέντο. Αφορά επίσης την αμήλικτη προπόνηση και την πνευματική σκληρότητα. Υποτίθεται ότι θα είχε ένα λαμπρό μέλλον μπροστά του, ειδικά μετά από ένα τόσο σημαντικό επίτευγμα. Οριστικά. Το να είσαι Ολυμπιονίκης ανοίγει τόσες πολλές πόρτες, τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο. Και η πίεση που έρχεται με το να είσαι στο προσκήνιο μπορεί να είναι τεράστια, αλλά μπορεί επίσης να οδηγήσει κάποιον να πετύχει ακόμη περισσότερα. Ακριβώς. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο ενθαρρυντικό πρέπει να είναι να εκπροσωπείς τη χώρα σου σε μια τόσο μεγάλη σκηνή. Είναι ιστορίες σαν αυτές που παρακινούν άλλους να κυνηγήσουν τα όνειρά τους, δείχνοντας ότι όλα είναι δυνατά με σκληρή δουλειά. Μάθημα 30. Πολιτική για τα χαμένα κλειδιά. Άκουσα ότι σε αυτό το ξενοδοχείο δεν χρεώνουμε για χαμένα κλειδιά. Είναι συμπληρωματικό για τους καλεσμένους μας, κάτι που είναι αρκετά γενναιόδωρο. Αυτή είναι μια αναζωογονητική πολιτική. Πραγματικά δείχνει ότι νοιάζονται για την άνεση και την άνεση των καλεσμένων τους. Ακριβώς. Η απώλεια ενός κλειδιού μπορεί να είναι αρκετά αγχωτική χωρίς την πρόσθετη πίεση των επιπλέον χρεώσεων. Ναι, και είναι ωραίο να βλέπεις τις επιχειρήσεις να κατανοούν ότι συμβαίνουν λάθη και το χειρίζονται με ευγένεια. Με κάνει να νιώθω πιο χαλαρός γνωρίζοντας ότι δεν θα τιμωρηθώ για ένα ειλικρινές λάθος ενώ απολαμβάνω τη διαμονή μου. Απολύτως. Μια φιλόξενη ατμόσφαιρα μπορεί να κάνει τη διαφορά στη συνολική εμπειρία. Επιπλέον, αντανακλά καλά την εξυπηρέτηση πελατών του ξενοδοχείου, οι οποίοι είναι πάντα καθοριστικός παράγοντας για την επιλογή ενός μέρους για διαμονή. Ναι, η καλή εξυπηρέτηση μπορεί να βελτιώσει σημαντικά ένα ταξίδι, κάνοντας τους επισκέπτες να αισθάνονται ότι εκτιμούν και εκτιμούν. Νομίζω ότι αυτού του είδους η πολιτική τα ξεχωρίζει από άλλα ξενοδοχεία που μπορεί να μην είναι τόσο φιλόξενα.